5 λεπτά ακόμα. Το ξυπνητήρι με εκδικήθηκε χθες. Εκδικήθηκε. Τι έγινε? Το πέταξα στον τοίχο. Χτυπάγε τόσο δυνατά που νόμιζα ότι θα σπάσει το κεφάλι μου. Μπράβο, εγώ το χαϊδεύω και του λέω να σταματήσει και να μην με ξυπνάει τόσο πρωί. Πλάκα μου κάνεις, εγώ να το εξαφανίσω από προσώπου γης. Ξέρεις ότι το κάνεις χειρότερο. Όσο το μισείς, τόσο δυνατό γίνεται. Άρα το ξυπνητήρι έχει συναισθήματα. Κάτε με κι αυτό. Σίγουρα, και σήμερα σε εκδικείται. Σήκω, έλα. Τότε σήμερα πάμε για ύπνο όλη μέρα. Σοβαρά τώρα, και ποιος θα κάνει τη δουλειά? Εσύ. Φυσικά, τι με έχεις κιόλας, για να κάθομαι. Ακριβώς. Δεν το ζω αυτό. Βίκυ, το αποφάσισα σήμερα. Θα κάνω δίαιτα. Τέλος. Καλό. Και τώρα τι θα φας? Σαλάτα. Με λίγο κοτόπουλο και μισή μπουγάτσα. Μισή μπουγάτσα, μάλιστα. Αυτό δεν είναι δίαιτα, αυτό είναι συμβιβασμός με το λίπος. Ναι, αλλά είναι ψυχολογικό. Αν δεν φάω κάτι νόστιμο, θα κλαίω πάνω από τη ρόκα. Να σου φτιάξω σμούθι με μπανάνα και σπανάκι, παιδάκι μου. Μπανάνα και σπανάκι? Να φτιάξεις και το φέρετρο δίπλα, γιατί μετά από αυτό θα πεθάνω. Δεν θα ζήσω. Καλά, και τι προτείνεις? Κοτόπουλο, πατάτες τηγανιτές, αλλά με light μαγιονέζα παρακαλώ πολύ. Ξέρεις ότι έτσι δουλεύει μόνο στο μυαλό σου, έτσι? Στο μυαλό μου όλα δουλεύουν τέλεια. Στο σώμα μου γίνεται πάρτι θερμιδών. Να βάλουμε στόχο ένα γλυκό την εβδομάδα. Εσύ τι λες? Συμφωνώ. Την εβδομάδα που δεν υπάρχω. Δεν υπάρχει σωτηρία. Βίκυ, το αποφάσισα. Απόψε θα βγω. Μπράβο, πού θα πας? Δεν ξέρω, αλλά πάντως θα βγω. Μάλιστα, μιλάμε για οργανωμένο σχέδιο δηλαδή. Ναι, θέλω να νιώσω ελεύθερη, ζωντανή, κοινωνική. Και μόλις βγεις θα θες πίσω την κουβέρτα σου και τη σειρά στο Netflix. Μην είσαι τοξική. Δεν είμαι τοξική, απλά θυμάμαι την τελευταία φορά που βγήκες. Και έφυγες με φορά και μέσα σε 20 λεπτά γύρισες επειδή κάποιος σου κοίταξε περίεργα. Ήταν ύποπτος. Ήταν καθρέφτης. Τέλος πάντων. Εγώ λέω να παραγγείλουμε σουβλάκια και να βγούμε στο σαλόνι. Έκλεισε. Θα ντυθώ ωραία για το καναπέ. Έβαργες. Βάσια, άσε το κινητό λίγο. Μα διαβάζω ένα άρθρο πώς θα είμαι παρούσα στην καθημερινότητα. Και το διαβάζεις σκρολάροντας στο TikTok με 3 παράθυρα ανοιχτά ταυτοχρόνως. Πολυδιεργασία λέγεται. Το μυαλό σου έχει καεί, αυτό λέγεται. Μα δεν φταίω εγώ που όλα είναι στο κινητό. Νέα, δουλειά, memes, όλα εκεί. Δηλαδή εμένα τι με έχεις δίπλα σου για διακόσμηση? Όχι, για να μου λες κάθε 2 λεπτά στο κάτω. Κάτσε, θα στο πάρω με το ζόρι, δεν μ' αφήνεις άλλη επιλογή. Αν το αγγίξεις, χάνεις το δικαίωμά σου στο Wi-Fi, κανόνισε. Τότε δείξε μου λίγο να γελάσω κι εγώ. Πρώτα πρέπει να περάσεις ένα τεστ. Τι τεστ? Να κάνεις ένα reel χωρίς να τραπείς. Καλά, άστο καλύτερα. Καταρχάς, θέλω να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ σε όσους έμειναν μέχρι το τέλος της σειράς. Τι ζούμε πάλι. Ένα θερμό ευχαριστώ και εμείς θα τα πούμε στο δεύτερο επεισόδιο της σειράς Τι ζούμε πάλι. Αυτά, τα φιλιά μου, σας ευχαριστώ. Τα λέμε σύντομα. Και μην ξεχάσετε να μας γράψετε ποια ήταν η αγαπημένη σας σκηνή από όλο αυτό εδώ το επεισόδιο. Τα λέμε σύντομα. Γεια σας.